Action. Καλημέρα από Μιλάνο. Πώς το λέει αυτό ρε Γιάννη, Ζουμπίνι? Νομίζω ναι, Ζουμπίνι. Ζουμπίνι. Και γάμο, έτσι. Οπ. Ωραίο σπιτάκι. Δες έξω τι γίνεται. Εδώ δείτε. Και πάμε, βασικά ήρθαμε Λονδίνο, όχι Μιλάνο. Για να πούμε την αλήθεια. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Δείξε τύπο εκεί που είναι πολύ χρώμα, ρε, δεξιά, τα κτίρια. Φαίνονται. Ναι. Ούτως ή άλλως 360. 360, ναι. Οκ. Δεν βλέπουμε Χριστό, έτσι. Όπως το λες, Λονδίνο είναι. Λονδίνο, Λόντον. Λόντον. Ωραία, λοιπόν. Κάτσε, ο άλλος ετοιμάστηκε και όλα. Δεν κρατιέται για την έκθεση. Και εδώ. Οπότε είμαστε έτοιμοι για έκθεση τώρα, έτσι. Ναι. Πάμε στο ποτάμι κοντά. Να πιούμε καφέ και κορνέτο. Να πιούμε ένα πρωινό. Κορνέτο, τι είναι το κορνέτο? Κρουασάν. Πολύ κλασικό. Okay. Οι Ιταλοί κάνουν εδώ πρωινό καπουτσίνο κορνέτο. Να πούμε τι περάσαμε χθες στο Στράτα, όχι θα τα πούμε στο τέλος. Γιατί δεν ήταν καλό. Δεν είναι καλό. Όχι, είχα θολώσει τα πάντα με μία ομίχλη, δεν έβλεπες τίποτα. Οπ. Κλεψιδρά. Το χρονομέτρησε, 1,5 λεπτού είναι. 1,5 λεπτό. Άντε ρε. Δεν με τη σχολή του καθένας. Καλό, ωραίο. Μάλιστα. Οκ. Αυτά. Αυτά κι άλλα πολλά. Ραντεβού στην έκθεση. Ωραία. Καλημέρα και μέσα από το πάρκινγκ. Βασικά, buongiorno. Come stai? Va bene. Ηλιόλουστο το Μιλάνο. Πάμε τώρα να πιούμε ένα καφεδάκι, να φάμε ένα πρωινό. Και βούρια την έκθεση. Καρδιά μου σε. Πόσους βαθμούς? 15 έχει, εντάξει, δεν έχει πολλούς. Δεν έχει λίγους.
λαβεντίστας. Δείτε που σας έφερα ρε κουφάλες. Μιλάνο σας έφερα ρε. Μιλάνο ρε σας έφερα ρε. Ποιος άλλος? Ποιος? Εδώ δείτε, βούρτσες να καθαρίζουν τους δρόμους. Μπράβο ρε. Σαν και εμάς, σαν και εμάς. Αποδήγηση πάντως είναι, είπαμε. Τι στενάκια είναι αυτά. Εδώ είμαστε. Γιάννη, τι λέει εδώ, Λοιπόν, εδώ είμαστε πρωινό, τυπικό πρωινό Ιταλίας, κορνέτο καπουτσίνο. Ναι. Λίγο πριν πάμε στην έκθεση. Οκ. Είμαστε σε ένα μαγαζί Jog το λένε, ζήτα όμικρον G. Γαμάτο. Μπροστά στο κανάλι εδώ το Μιλάνο, εδώ θα δούμε, θα κάνουμε και μια βόλτα μετά με τα πόδια. Οπότε... Και νομίζω πάμε καλά, ξεκινάμε καλά. Κλείνουμε να φάμε. Ας περπατάμε κιόλας. Λοιπόν, για πες μας εδώ πάλι για τα λουκέτα. Τι γέφυρα είναι αυτή, ρε μάλακα? Τα λουκέτα εδώ συμβολίζουν μάλλον την αγάπη. Την αγάπη, ναι, θα είμαστε για πάντα μαζί και άλλα. Και μπουρδες. Και μπουρδες και ξερνάω, πάμε. Την περνάς τη γέφυρα ή δεν την περνάς? Ό,τι δεν είναι το κόμμα. Ναι, την περνάμε. Εδώ. Οκ, εδώ πιάμε τον καφέ μας. Δες εδώ, δες. Ρε πάτε καλά ρε, είστε άρρωστοι ρε. Ονόματα με συν και με πλήν και με... Ρε είστε άρρωστοι ρε. Είναι και χαζομάρα αυτό, λερώνουν και τον τόπο εδώ. Είστε άρρωστοι. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Εδώ βγαίνουν πολύ ωραίες φωτογραφίες εντάξει, τώρα βλέπω. Εδώ βγαίνουν και γόνδολες. Δεν νομίζω. Όχι. Δεν ξέρω τώρα. Κάτι βλέπω εκεί πέρα πλεούνουνε ή είναι τέτοιο. Δεν ξέρω. Όχι, ξέδρα είναι. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. Εδώ είναι ωραία μας. Πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ να πούμε ότι ρωτήσαμε έναν άνθρωπο του μαγαζιού μέσα και λέει ότι είχε, μέχρι πριν 2 μέρες είχε ήλιο, 22 βαθμούς. Τώρα λέει 3 μέρες είναι που έχει συννεφιά. Τώρα που πατήσαμε εμείς οι μαυρόγατες εδώ πέρα, εμείς τι φέραμε. Άμισε ήταν. Θα έρθουμε και για ένα ποτάκι το βράδυ εδώ. Θα έρθουμε και για ένα ποτάκι. Αυτό το μαγαζί που κάτσαμε ήταν πολύ ωραίο. Αυτό ήταν φαντάστικο. Είναι φαντάστικο, ναι. Δηλαδή, ωραίο. Είναι στα υπόψη μας. Να πάμε να περάσουμε από εκείνη τη γέφυρα πίσω και να έρθουμε πίσω από εκεί. Έτσι. Μάλιστα. Εδώ είναι να ρωτήσουμε κιόλας, δεν ξέρω αν έχει ποιο είναι αυτό το κανάλι. Οπ. Έχει μια στοά εδώ. Στοά, έχει εδώ, τι είναι αυτό.
Πού πάει η Μπέλα? Το Μιλάνο, επειδή είναι αρκετά ίσιο, βοηθάει για μετακίνηση με ποδήλατο. Μια ευθεία δηλαδή που λέμε. Ναι, ίσιο, είναι ταψί είναι όλα. Ταψί. Αυτό είναι όντως πλεούμενο, αλλά μαγαζί είναι. Τι είναι αυτό? Έχει τέντες μέσα και τέτοια. Δεν ξέρω. Εσύ. Αυτό όμως αυτό δεν κινείται γιατί δεν περνάει κάτω από τις γέφυρες. Όχι. Αυτό είναι σταθερό. Θα το δούμε τώρα. Ψυχή μου εσύ. Αχ, καρδιά μου, ερωτεύτηκα τώρα, παιδιά. Φύγε από το πλάνο, ρε. Φύγε από το πλάνο. Τραπέζια έχει μέσα εδώ. Είναι μάλλον από το μαγαζί, ρε, εσύ, από τα πέναντι μαγαζιά. Πέρασε τώρα αυτό το πλάσμα και εσύ μου μιλάς για τραπέζια και μαγαζιά. Τι εδώ λουκετάκια έχει, βλέπω εδώ στα δύο. Μπούρδες. Μπούρδες. Λουκέτο πάνω στο λουκέτο, ναι. Κοίτα να δεις. Σαν αρρώστια, σαν καρκίνο. Εδώ, δεν τι κάνω. Δες εδώ τα τζάκι, δες εδώ. Αυτό θα φτάσει μέχρι τον πάτο, να ξέρεις. Ναι, κοτσίδα είναι, αλογουράει. Ωραία. Α, αυτός έχει μαγνητάκια, ρε μαλάκα. Θα πάρουμε από αυτόν. Να δούμε, ρε. Να δούμε, μήπως έχει πουθενά αλλού. Αυτός κάθε μέρα εδώ θα είναι. Ναι, αυτός εδώ. Αυτός τι πουλάει, λουκέτα? Το βρήκα τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε μια επιχείρηση, θα στήσουμε ένα λουκετάδικο εδώ, να αγοράζουμε λουκέτα για να τα κλειδώνουμε. Ναι. Θα χεστούμε στο τάλιρο, αν ξέρεις. Πολύ καλό. Και τι θα κάνουμε? 5 ευρώ το λουκέτο. Και τι θα κάνουμε? Θα πηγαίνουμε να τους τα βγάζουμε και να τα ξαναβάζουμε. Να αγοράζουν από εμάς και λίγα και ξαναβάζουν. Και εμείς θα καθαρίζουμε για όλες τις γέφυρες. Έτσι. Θα οικονομήσουμε τους ερωτευμένους. Λουκετάδικο θα δεις. Λουκετάδικο. Σήμερα είναι Παρασκευή, έτσι. Ναι. Σάββατο, Κυριακή έχουμε 3 μέρες. Οπότε... Σήμερα είναι η έκθεση όλη μέρα και καμιά βόλτα μέσα στο Μιλάνο το απόγευμα. Έτσι. Και κάνα ποτάκι το βράδυ. Και... Αύριο... Α, δεν ρωτήσαμε για Στέλβιο. Ρώτησα εγώ, δεν ήξερε η κοπέλα. Δεν ήξερε. Δεν ήξερε. Να ρωτήσουμε αλλού. Ωραία. Θα ρωτήσουμε στην έκθεση που θα πάμε. Ναι. Αυτοί θα ξέρουν. Αυτά και με την αρχιτεκτονική εδώ των Ιταλών. Αυτό τι είναι? Α, νόμιζα. Μάλιστα. Νομίζω ότι κάσαμε στο πιο ωραίο μαγαζί που είναι μπροστά στο ποτάμι. Πολύ ωραίο. Τα πιο ωραία είναι στο πιο ωραίο. Το πώς το είπαμε, να το διαφημίσουμε. Ζοκ. Ζήτα όμικρον G. Ζοκ. Ζογ. Μάλιστα. Τώρα ήρθε η ώρα. Μετά το μικρό σύντομο γύρο που κάναμε και μετά το πρωινό, ετοιμαζόμαστε λογρού για έκθεση. Λογρού για έκθεση. Δεν κάνουμε καμιά άλλη στάση, κατευθείαν έκθεση. Κατευθείαν. Ωραία, τέλεια. Ήπιαμε και το καφεδάκι μας στο Ζόγκ.
Ωραία, και πάμε τώρα για την έκθεση. Εν τω μεταξύ να αναφέρουμε λίγο, μισό, ωραία, να αναφέρουμε λίγο τις τιμές. 2 καπουτσίνο και 2 κορνέτο, 8 ευρώ. 8 ευρώ. Έτσι. Δύο καπουτσίνο και 2 κορνέτο. Και πας, ξέρω εγώ, καλά στο καράβι, ένα φρέντο εσπρέσο 5 ευρώ. Εντάξει. Καλά ήταν, θα έρθουμε και το βράδυ για κάνα ποτάκι. Να δούμε τι θα δούμε. Για να πάρουμε μια γεύση και με τις τιμές τι παίζει ρε παιδί μου γενικά στην Ιταλία. Τη βενζίνη δεν είδα πόσο τιμή έχει εδώ το λίτρο. Άμα δω κάνα παρατήριο τώρα θα το τσεκάρω ή όταν θα βάλουμε βενζίνη. Ναι, εδώ πρέπει να σταματάμε έτσι. Με το πάσο τους όμως, δες. Ναι, ρε, θα ήσουν Ελλάδα. Για να δω. 1,75. 1,76 πες. 1,76. Εμείς είμαστε κάνα δεκάλεπτο πάνω. 1,86. Κάτσε να δω, έχει ένα ωραίο κοριτσάκι εδώ μπροστά. Δεξιά από εκεί. Εδώ, διχάλα. Να ρωτήσω μήπως ξέρει. Να ρωτήσω το κορίτσι μήπως ξέρει. Συγγνώμη. Έλα εδώ, μη φεύγεις, να ρωτήσω θέλω.